παιδιά, βλέπω στο κανάλι μου 27 subscribers. Θέλω άλλους 3 για να πάμε στους 30. Θα παίξουμε ένα παιχνίδι, δεν είναι Jump the Dash. Βασικά, αυτό είναι Jump the Dash, αλλά θα το παίξουμε σε άλλο part. Θα παίξουμε αυτό το Sling Fight 3D. Έπαιζε μια γύρα, παιδιά. Κάτσε να κερδίσουμε. Εσύ τι κάνεις εκεί, πέθανες. Μπαμ! Πέφεσε και κάτω. Τώρα πήρε και ακόμα παραπέρα. Καλά να πάθεις ηλίθεια. 2 πήραμε. Όχι διαφήμιση. Κατ. Έπρεπε να βγούμε και να ξαναμπούμε για να μην μας κάνει διαφημίσεις, παιδιά. Οπότε θα το παίξουμε πάλι από την αρχή αυτού. Και κινητό κρέμεται. Το ξέρω τι άλλα το έχεις. Μπαμ! Πέθανε. Τι! Ωπα ρε. Έφυγε. Ήθελα εγώ να το πάρω. Μπαμ! Μπαμ! Όχι! Πέθανε. Το έριξε! Όχι, πέθανε ο δικός μου. Πάει και αυτός. Φλαμένε. Άντε πέθανες, βλαμένε. Συγγνώμη για τις βρισιές. Αλλά είναι το αγαπημένο μου παιχνίδι και τους βρίζω τους μπλε. Τι... κόλλησε με το τόξο. Όπα, καινούργιο skin παίρνουμε, παιδιά. Skin, δεν παίρνουμε τίποτα. Απλά λέει θαυμαστικό. Τώρα θα τρέχω γρήγορα. Αστόχησα! Καλά, πέθανε. Μπαμ! Το είσαι τσότ. Τώρα θα ζήσω ρε ηλίθιε. Μπαμ! Ωραία, ξέρεις κάτι. Πάνε μέχρι εκεί. Όχι! Πέθανες. Έπαιζε και τον ακολουθεί ακόμα. Τι φάση. Το πέτυχα και έπαιζε. Παναγία μου πόσο μακριά είναι. Μπαμ στον κόλο του. Με το τόξο ήθελα να πας. Δεν θα το πετύχω. Το πέτυχα και έπεσε κι αυτός. Μπαμ! Αυτός δεν έπεσε. Όπα, θα πάρω αυτό. Όπα ρε. Δεν το έκανε. Εγώ θέλω να το κάνω. Το έκανα. Πέθανε. Ένα αντικείμενο να πάρουμε. Αυτό θα πάρω εγώ. Φύγε εσύ, αλλιώς θα σε σκοτώσω. Πέθανε. Έλα με τα γρήγορα. Μπράβο. Κοίτα τι κάνει. Όπα, παίρνω ένα καινούριο skin. Ρε, κάτι καλό. Παιδιά, μου αρέσει αυτό πολύ. Ωραία, παιδιά. Μίλησα λίγο για γιαγιά μου. Όπα ρε, έλειξε τηλεόραση. Πάρ' το. Δεν νομίζω θα πεθάνεις. Μπαμ! Πέθανε με τη μία. Πάει!
Και το έβαλε. Η δική μας τηλεόραση LG είναι δική μας. Η τηλεόραση LG είναι δική μας. Να πάρουμε 2 αντικείμενα τώρα. Όπα, ανοίγω πάλι καλά, δεν κάνει τίποτα. Αυτό το πράγμα σε κάνει να ζαλίζεσαι πάρα πολύ. Και τους έδιωξε. Και πήραμε το ένα. Πού είσαι? Τυχαίο. Τίποτα. Δύο αντικείμενα πάλι. Ανεμοστρόφιλος. Να δώσω. Πάρ' τον και σκότωσέ τον. Ω, καλά, σιγά να μην το πετύχει. Τι? Πρόσπασες. Συγχαρητήρια γιατί το πήραμε εμείς. Βουλή, το απόγευμα θα πάτε στο κομμωτήριο. Τι ώρα? Μπαμ! Και παραμπίμ μπαμ. Εν τω μεταξύ μία πετάει. Όπα ρε. 94. Ανεμοστρόφιλος. Πάρ' τον. Και πέθανε. Εννοείται πως θα πεθάνεις. 8 άτομα. Φαντάζομαι ήταν 8 άτομα με ανεμοστρόφιλο. Θέλω να το δοκιμάσω. Συ 16 άτομα. Όχι, πολύ ξύλο. Ποιος πέθανε από μένα? Ποιος έζησε βλάκα? Άιντε πια. Παμ! Σε 10 λεπτά το κλείνουμε. Όπα! Πήραμε και τα 3. Τι φάση? Τι ακούγεται βου? Boss fight, ok. Θα το πάω μέχρι εκεί για να γίνει ένα μπάτ. Να πάει εκεί. Και συνεχίζει. Τον πέτυχα. Μην πάρει το τόξο. Το πήρε. Όχι, θα πάρετε 7 άτομα με τόξο. Δικό μου. Όχι. Πέσανα. Ήταν η δική μου βολή, αλλά πέθανα. Ωπα ρε, ωραίο τέτοιο. Γιατί είσαι τόσο χάλια? Όχι, μην το σκοτώσεις. Μπράβο. Είδα μου. Κουράδα. Γιατί πετάει αυτή? Δείτε. Άλλαξε χώρο. Όχι εδώ. Σε λίγο το κλείνουμε. Όπα, πάμε μέχρι το 102 και τέλος. Γρήγορα όμως. Βασικά δεν μπορούμε. Όπα ρε, πόσα άτομα. Α, ήτανε νοσοκόμα. Έκανα τεράστια βλακεία. Και είχα και νοσοκόμα που δεν έκανε τίποτα. Εγώ θα την πάρω.
πολεμά. Σκότωσες τι! Έπεσε ο υπολογιστής. Παρτό. Μη τυχόν. Αλλιώς θα φας ξύλο. Και το πήραμε το iPhone. Ο άλλος κλαίει επειδή δεν το πήρε. Χαχαχαχα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Δεν μπορούσα να το πάω μέχρι το 102. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like, εγγραφή και από μένα bye.